Γεια σας, δείτε με εδώ πέρα. Σε αυτό το βιντεάκι θα δείξω πώς να φτιάξετε εικονίδια.eco. Τέτοια εικονίδια χρησιμοποίησα στο προηγούμενο βίντεο. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι τα εικονίδια.eco είναι εικονίδια μικρής ανάλυσης και μικρά σε μέγεθος, τα οποία είναι αρκετά χρήσιμα και είναι αρκετά γαμάτα, μπορώ να πω, γιατί μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε πολλές περιπτώσεις. Παραδείγματος χάρη, το φάκελο εδώ πέρα δεν έχει τίποτα μέσα, είναι χαλασμένος. Τέλος πάντων, αυτό το φάκελο εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε εδώ πέρα που λέει change icon. Εδώ πέρα σε αυτό το browse μπορούμε να βάλουμε κάποιο εικονίδιο μορφής eco. Τέτοιο εικονίδιο μπορούμε να φτιάξουμε και εμείς. Τέλος πάντων, αυτά τα εικονίδια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε σε κάποιο πρόγραμμα, είτε σε κάποιο φάκελο, είτε ακόμη και σε favicon κάποιες ιστοσελίδας. Είναι πολύ γαμάτα. Λοιπόν, πάμε να μάθουμε πώς θα φτιάχνουμε. Αρχικά ανοίγουμε το Photoshop. Μέχρι να ανοίξει το Photoshop, εμείς ανοίγουμε το browser μας και γράφουμε www.convertico.com. Βλέπετε. Και τώρα παίρνουμε στο Photoshop, πατάμε File, New, επιλέγουμε αυτές τις διαστάσεις εδώ πέρα και εδώ πέρα μπορείτε να φτιάξετε το εικονίδιό σας τώρα. Μπορείτε να το κάνετε όπως θέλετε. Εγώ θα πάω στο desktop και βάλω αυτό εδώ, και αυτό εδώ το μετατρέψω σε μορφή eco. Δηλαδή στην ουσία φτιάχνουμε το εικονίδιο, το κάνουμε save as ως png και μετά το μετατρέπουμε από png σε μορφή eco με αυτό το site. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Το δείξω μία. Πατάτε browse εδώ, επιλέγετε την εικόνα, μετά go, έπειτα το βελάκι, desktop, του κάνετε ένα save και εφόσον κατεβεί, μπαμ, έτοιμο. Επίσης αυτό μπορείτε να το κάνετε με ένα οποιοδήποτε πρόγραμμα, είτε με το GIMP είτε με το Icon FX. Εγώ το έκανα με το Photoshop. Λοιπόν, εδώ πέρα πως είναι αυτό, θα σβήσει. Θα το σβήσω λίγο. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε εσείς. Παραδείγματος χάρη, που είναι η πακετούλα, έλα, που είναι. Και ξέρω εγώ πως είναι αυτό, να κάνουμε ένα νέο layer, να επιλέξουμε το gradient tool, δύο χρώματα. Τώρα κάνω σε τύχη έτσι ότι βγει. Δοκιμάζω κάτι. Shift κρατημένο. Αλλάζω blend mode. Τεστάρω blend mode βασικά. Βασικά το βάλω soft light. Μειώσω το opacity. Filter, render, lens flare.
στο ένα lens flare. Το μεγάλο είναι έτσι. Και τέλος πάντων, βγαίνει διάφορες εικόνες. Σε αυτό πέρα μπορούμε να τα τρέψουμε σε οίκο ή ό,τι άλλο θέλουμε μπορείτε να κάνετε εσείς. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Αν έχετε ένα λογότυπο μπορείτε να το τρέψετε τελείως σε μορφή οίκου και να το βάλετε στο φάκελό σας. Αυτό ήταν όλο το βιντεάκι. Αυτό που έχω να πω είναι subscribe, like, comment, share. Τα κλασικά. Όλοι θέλουμε να κάνουμε μια καλή πράξη, έτσι δεν είναι? Και το να κάνετε subscribe, like και comment αυτό το βίντεο και ένα share, πολύ σημαντικό, καλή πράξη είναι. Γι' αυτό, άντε όλοι να κάνουμε μια καλή πράξη. Γεια σας.